Εμείς, κυρίες και κύριοι, συνεχίζουμε και θα συνδεθούμε ευθύς αμέσως με την κυρία Ευρωπία Συνοδεινού, η οποία είναι δικηγόρος, να συζητήσουμε για το θέμα το πώς έχουν αλλάξει τα πράγματα και πώς θα γίνονται εξώσεις εξπρές. Κυρία Συνοδεινού, καλησπέρα, χρόνια πολλά. Καλησπέρα σας, χρόνια πολλά με υγεία. Λοιπόν, έχει αλλάξει το πλαίσιο. Αν μπορείτε πρώτα απ' όλα να μας εξηγήσετε τι θα συμβαίνει από εδώ και πέρα, γιατί έχουμε σημαντικές ερωτήσεις και από τους τηλεθεατές γι' αυτό. Ναι, βεβαίως. Από 1η Μαΐου δημιουργούνται οι εξώσεις fast track που λέμε. Τι σημαίνει αυτό? Ότι φεύγουν από τον έλεγχο των δικαστών και θα τις εκδίδουν πλέον τις διαταγές απόδοσης μισθείου και τις διαταγές πληρωμής πιστοποιημένοι δικηγόροι. Αυτές οι διαταγές απόδοσης μισθείου και οι διαταγές πληρωμής πρέπει να εκδίδονται εντός 20 ημερών από τότε που θα τις χρεωθεί ο πιστοποιημένος δικηγόρος. Δηλαδή, φεύγουμε από τη χρονοτριβή των δικαστηρίων και περνάμε σε μια πολύ γρήγορη διαδικασία μόλις 20 ημερών. Κάτι άλλο που έχει αλλάξει, ναι, να το πούμε και αυτό, από 1η-1η-26 πλέον η διαταγή απόδοσης μισθού δεν βγαίνει μόνο λόγω φυλόμενων ενοικίων, αλλά βγαίνει και λόγω λήξης της μίσθωσης. Εάν είναι ορισμένου κατά τη λήξη της μίσθωσης θέλει να βγάζει αμέσως διαταγή απόδοσης μισθείου ο διοκτήτης, εάν είναι ορίστου χρόνου καταγγέλει τη μίσθωση και μετά από 3 μήνες βγάζει διαταγή απόδοσης μισθείου. Φεύγουμε και από την αγωγή έξωση που περιμέναμε χρόνια για να βγει από μέσα κάποιος ενοικιαστής. Ακόμη και αν όφιλε την ενοικιά του. Πλέον έχει αλλάξει αυτό. Τώρα, εγώ έχω δύο απόψεις πάνω σε αυτό που μου έχουν εκφραστεί. Η μία είναι ότι με αυτή την αλλαγή αυτό που γίνεται ουσιαστικά είναι να κόψουμε πάρα πολύ άχρηστο χρόνο και να γίνονται όλα πιο γρήγορα, να αποδεσμεύονται πιο γρήγορα τα κίνητα και να ξαναμπαίνουν στην αγορά, να νοικιάσουν άλλοι άνθρωποι που θα μπορούν να πληρώνουν το ενοικιό τους. Απ' την άλλη, όμως, από τους ενοικιαστές, αυτό που μου λένε είναι ότι μπορεί να εργαλειοποιηθεί αυτό και κακοβούλος από κάποιους ιδιοκτήτες, ώστε να διώξουν αυτούς που έχουν μέσα, να βάλουν άλλους που θα πληρώνουν περισσότερα. Αυτό που γίνεται είναι μια προσπάθεια ισορροπίας. Ναι, μένει ο ιδιοκτήτης σε ένα κακοπληρωτή ενοικιαστή να μπορεί να ασκήσει άμεσα τα δικαιώματά του και να μπορεί να τον βγάλει έξω. Αλλά απ' την άλλη και ο ενοικιαστής θα πρέπει να αντιδράσει άμεσα. Εάν κάποιος ενοικιαστής δεν έχει να πληρώσει την ενοικιά του, δεν έχει σημασία αν θα βγει σε 20 μέρες, σε ένα μήνα ή σε ένα χρόνο. Θα συνεχίσει να χρωστάει τα ενοικιά του. Εάν έχει να τα πληρώσει, δεν έχει κανένα λόγο να το βγάλει έξω ο ιδιοκτήτης. Ναι, αλλά υπάρχει το εξής, ότι σε ένα μήνα μπορεί κάτι να έχει τύχει, να μην μπορεί να τα πληρώσει, να κινηθεί η διαδικασία. Εγώ, αν το κατάλαβα καλά, από τη στιγμή που βγαίνει η διαταγή πληρωμής, είναι 20 μέρες μέχρι την έξωση, η οποία βγαίνει από δικηγόρο. Όχι, πόσο είναι? Όταν καταθέτουμε την αίτηση για τη διαταγή απόδοσης μισθείου, και θα τη χρεωθεί ο πιστοποιημένος δικηγόρος, εντός 20 ημερών πρέπει να την εκδώσει ο πιστοποιημένος δικηγόρος. Μετέπειτα προχωράμε σε έξωση. Στην έξωση. Ναι, το ίδιο πράγμα λέμε. Απλά αυτό τι σημαίνει τώρα? Άλλο ένας μήνας, που μπορεί να γίνουν πολλά σε ένα μήνα. Υπάρχουν και κακοί μήνες. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι ελεύθεροι επαγγελματίες και δεν έχουν σταθερό μισθό. Υπάρχει ένας κακός μήνας και υπάρχει και ο χρόνος που χρειαζόταν πριν. Εντάξει, όχι ακριβώς ένας χρόνος, όσο χρειαζόταν η νομική διαδικασία στο δικαστήριο. Γι' αυτό σας λέω, κάποιος μπορεί μέσα στο μεγαλύτερο διάστημα να τα έχει βρει τα χρήματα, να μπορέσει να έχει αποπληρώσει τα χρηστούμενα ενίκια και να συνεχίσει να ζει μέσα στο σπίτι. Αυτό το ότι μαζεύουμε τη διαδικασία μέσα σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα, δεν είναι και λίγο σαν να βάζουμε το μαχαίρι στο λαιμό σε έναν ενοικιαστή που περνάει δύσκολα? Εν μέρει ναι, αλλά έχει τα ένδικα μέσα να μηνθεί ο ενοικιαστής. Αυτό πείτε μας, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Μπορεί να είναι έχει 15 μέρες από τότε που θα το κοινοποιηθεί είτε διαταγή πληρωμής είτε διαταγή απόδοσης μισθείου, να ασκήσει ένα κοπή και αίτηση αναστολής και με την αίτηση αναστολής να αναστείλει την έξωση από το σπίτι του. Μπορεί να μηνθεί, απλά αυτή τη στιγμή δεν πρέπει να το καθυστερήσει. Πρέπει να μηνθεί άμεσα. Και όταν θα λάβει αυτό το χαρτί, να πάει άμεσα στο δικηγόρο του. Γιατί πολλές φορές το βάζουμε σε ένα σιρτάρι και λέμε θα πάμε τον άλλο μήνα. Τον άλλο μήνα θα είναι πολύ αργά όμως. Είσαστε σαφέστατοι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη σύνδεση που είχαμε από το Κόντρα 24. Καλό βράδυ. Καλά. Γεια σας. Λοιπόν,